Παιδιά, αυτά που ακολουθούν στην συνέχεια δεν λέγονται backstage, λέγονται graffitis. Πώς σκοτώθει. Θέλει μεγάλη προσοχή, κοιτάξτε πως είναι σκαλόνια. Έτσι. Ωραία. Ξεκινάμε με ένα παλιό θρανίο εδώ. Φαίνεται. Πιστεύω ότι είναι παλιό θρανίο, δεν έχω ιδέα. Καλά. Το ξαναβάλουμε στη θέση του. Ένα παλιό θρανίο πρέπει να είναι. Έχει κούνια εδώ, όπως έδειξα πριν. Ένα εκεί και εκεί που φοβάμαι λίγο. Αλλά λέμε τώρα. Ήταν κεφάλι. Είδε. Ήταν κεφάλι. Και έχει μια πόρτα και εδώ. Εδώ βλέπουμε πολλά backstage. Πολλά τέτοια. Θα φέρεις λίγο εδώ. Πάμε στο αυτό εδώ έχει εδώ. Δεν ξέρω πραγματικά, δεν θα να μπω. Μπορεί να πέσει ή κάτι τέτοιο. Όπαλακια. Και είναι λίγο creepy φαίνεται. Από πίσω έχω δει ότι έχει και ένα χωράφι. Αυτό εδώ. Τι στο καλό, πρέπει να το βρεις πιο πάλι. Τεράστια. Θα διδάξω το χέρι μου και σύγκριση με το άλλο, έτσι. Τεράστια. Έχουμε κι άλλα ένα. Άμα δεν πεθάνω, για χάρη θα φούχω. Όχι, παιδιά, θα πεθάνω. Ακούστε, τώρα να πεθάνω και να είστε εσείς αστεία, δεν θέλω. Ωραία. Από τη μεριά που είναι το γκάζι, επειδή είναι κατσφάρα, δεν χρειάζεται το γκάζι. Καλά, χρειάζεται τη ζωή μου όμως. Όχι, θα πεθάνω. Μπουμ. Πάλι να μου φύγει το χέρι. Παιδιά, ζω και βασιλεύω τον κόσμο, κυριεύω. Σε λίγο έχω τα μούτρα μου. Θα βάλω και λίγο πόδι. Η ζωή χρειάζεται λίγο πόδι. Γεια σας! Γεια μου και εμένα. Όχι. Ναι, δεν πάει. Όχι. Fuck. Εντάξει, τώρα δεν χρειάζεται. Εδώ αν χρειαστεί φρένο, απλά θα πετάξω το κινητό, ξέρω εγώ. Ή κάτι τέτοιο. Εντάξει, έχει αυτό με το χρόνο και κάτι μου το έχει. Όσοι ενδιαφέρεται πατινάρα. Οκ. Πατινάρα μιλάμε έτσι, όχι ό,τι και ό,τι. Τεχνοδρόμο. Καλά, κοιτάξτε, έχει αυτό με το φρένο. Τι πατινάρα είναι τούτηρα. Κοιτάξτε. Όχι. Αφήνω απλά αυτό. Θα ακούσετε. Πατάει φρένο.